Όταν βρίσκεσαι σε συναισθηματική σύγχυση, χρειάζεσαι περισσότερους υδατάνθρακες, έτσι, κάτι γλυκό ή κάτι αλμυρό όπως μπισκότα, πατατάκια, σοκολάτα, παγωτό κτλ. Το ενδιαφέρον είναι ότι αυτά τα φαγητά λειτουργούν σαν ναρκωτικά στο σώμα. Και ο λόγος που δυσκολεύεσαι να αφήσεις κάτω το σακουλάκι με τα πατατάκια είναι επειδή όσο τα τρως, η σερωτονίνη, που είναι ο νευροδιαβιβαστής της χαράς, είναι στα ύψη. Οπότε εκείνη τη στιγμή νιώθεις πολύ ωραία και νιώθεις μάλιστα ότι επιβραβεύεις τον εαυτό σου. Λες, έκανα πολλά σήμερα και το αξίζω αυτό. Και το ότι επιβραβεύουμε τον εαυτό μας με φαγητό είναι μια συνήθεια που αποκτήσαμε στην παιδική ηλικία. Συνήθως βέβαια ο λόγος που καταφεύγουμε στο φαγητό είναι επειδή προσπαθούμε να πνίξουμε κάποια συναισθήματα τα οποία δεν μπορούμε να διαχειριστούμε. Μπορεί επίσης να έχει συνδέσει ένα συγκεκριμένο φαγητό με μια ευχάριστη ανάμνηση ή κάποιο αγαπημένο σου πρόσωπο και κάθε φορά που το τρως να νιώθεις ζεστασιά, θαλπορή, αγάπη. Αυτή η συμπεριφορά είναι ασυνείδητη και βγαίνει αυτόματα. Με τις κατάλληλες όμως τεχνικές μπορείς να ανακαλύψεις τι βρίσκεται από πίσω και να αλλάξεις αυτές τις υποσυνείδητες συνδέσεις. Το φαγητό δεν έχει συναισθήματα. Είναι απλώς φαγητό. Εμείς του δίνουμε νόημα κάνοντας συνδέσεις με το παρελθόν. Και όταν σπάς αυτές τις συνδέσεις, ελευθερώνεσαι και το φαγητό δεν σε εξουσιάζει πια. Εσύ επιλέγεις αν θα το φας ή όχι. Δεν επιλέγει αυτό για εσένα. Αυτές τις τεχνικές τις μαθαίνουμε ήδη από τη δεύτερη live συνάντηση του προγράμματος Απελευθέρωση από τα περιττά κιλά. Είναι το νούμερο 1 πρόγραμμα που με πρωτοποριακές τεχνικές θα σε βοηθήσει να σταματήσεις το συναισθηματικό φαγητό και το αυτοσαμποτάζ για να απελευθερώσεις επιτέλους τα περιττά κιλά. Γράψε στα σχόλια απελευθέρωση για να λάβεις όλες τις πληροφορίες.